Το συγκεκριμένο tutorial που είναι Expert F2L θα δείξω αρχικά μερικές περιπτώσεις για το πώς να κάνετε skip OLL ή κάτι παρόμοιο που θα βοηθήσει και αρκετά στο OLL και θα δείξω 7 μου φαίνεται, ναι, μάλλον 7 θα είναι, περιπτώσεις για το F2L που θα βοηθήσουν αρκετά. Αρχικά θα ξεκινήσω με αυτό εδώ πέρα την περίπτωση όπου έτσι όπως το βλέπουμε ένα R, U', R' λύνει το OL και το PLL ολόκληρο, αλλά άμα πάμε σε αυτή εδώ πέρα την περίπτωση ένα R, U', R' θα μας έφερνε σε OLL case όπου γίνεται να το αποφύγουμε όταν είναι σε αυτή την περίπτωση. Όταν είναι έτσι τα κουτάκια μπορούμε να κάνουμε ένα U έτσι ώστε να ενωθούν αυτά εδώ πέρα, κάνουμε R, U2, R' και να αποφύγουμε το OLL και να συνεχίσουμε με PLL όπου τώρα είναι λυμμένο για παράδειγμα. Σε αυτή εδώ πέρα την περίπτωση μπορούμε να κάνουμε ένα, όπως το βλέπουμε, να κάνουμε R, U', R' και θα μας έρθει μια περίπτωση όπου υπάρχει μόνο ένα κεντρικό μόνο κίτρινο πάνω, όπου συνήθως αυτές εδώ πέρα είναι δύσκολες περιπτώσεις. Σε αυτές τις περιπτώσεις θα πρότεινα να κάνουμε ένα R', F, R, F' και να συνεχίσουμε με OLL case που έχει κάνει ένα λάμδα και να συνεχίσουμε. Η προηγούμενη περίπτωση όταν αυτό που έκανα πριν, που έκανα R', F, R, F', όπου σε αυτή την περίπτωση λύνει ολόκληρο το OLL όταν είναι τα κουτάκια έτσι, ναι, είναι έτσι. Και σε αυτή την περίπτωση προτιμότερο αντί να κάνεις αυτό εδώ πέρα, προτιμότερο να κάνεις ένα αυτό εδώ πέρα που έδειξα πριν και έρχεσαι σε μια πολύ εύκολη περίπτωση. Sorry. Τι είναι εδώ πέρα και λύνεις πολύ εύκολα. Μία από αυτές τις περιπτώσεις, και παράμε εδώ πέρα, όταν είναι ενωμένες, έρχεται πολύ εύκολα όταν λύνουμε τον κύβο. Θα μας ξεκινήσουμε με αυτό εδώ πέρα. Τον αλγόριθμο που θα χρησιμοποιήσω είναι M, U', R', F, R, U, M'. Είναι η mirror case αυτής της περίπτωσης, της προηγούμενης, δηλαδή το αντίθετο. M, U, L, F', L', U', M'. Εδώ πέρα είναι, μου φαίνεται, σαν αυτό ήταν, αν θυμάμαι καλά, και ήταν έτσι, σαν αυτό πρέπει να ήταν, anyway το ίδιο πράγμα, και έτσι όπως είναι εδώ πέρα, μπορεί να μας τύχει εδώ πέρα και αντί να κάνουμε μια ολόκληρη κίνηση και να χρειάζεται να κάνουμε έναν αλγόριθμο, καλύτερο να κάνουμε κατευθείαν τον αλγόριθμο έτσι όπως είναι εδώ πέρα και τώρα θα σας δείξω. R', U2, M, U, R, U', R', U', L και μετά συνεχίζουμε.
Η άλλη περίπτωση, αλλά παρόμοια με αυτό εδώ πέρα, αντί να μας έρθει έτσι, μας έρχεται έτσι στα χέρια, και ο αλγόριθμος που θα χρησιμοποιήσουμε εδώ πέρα είναι L, U2, M, U prime, L prime, U, L, U, L μικρό τόνος. Αυτά. Άλλες δύο περιπτώσεις, μία είναι αυτή εδώ πέρα και άλλη αυτή εδώ πέρα, που λύνεται με τον παρόμοιο τρόπο, σχεδόν, επειδή είναι ο καθρέφτης, να το πω. Και αυτή εδώ πέρα θα τη λύσουμε με L prime, U, L, F, R, U prime, συγγνώμη, U2, R prime, F. Ενώ αυτή εδώ πέρα θα τη λύσουμε με R, U prime, R prime, F prime, L prime, U2, ενώθηκε, L, F. Κατά την άποψή μου, κάποιος δεν πρέπει να χρησιμοποιεί πολλές τεχνικές όπου είναι expert και να έχει ένα αριθμό έτσι ώστε να μπορεί να παρακολουθεί πού πάει κάθε κουρτάκι, έτσι ώστε να μην σταματάει κάθε φορά όταν βάζει ένα ζεύγος στο σημείο του και να ψάχνει πού είναι το επόμενο ζεύγος.